ποιεντής ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανώ και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσε μην σήμερα, και άφησε μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τους οφειλέτες ημών, και μη συνέγγεις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Christ our Lord, we thank you for the fellowship you are enjoying tonight. Be always with us. Give us your peace and your love. Bless us, the food and the drinks we are about to receive. For you are blessed now and ever, and to the ages of ages. Χριστέ ο Θεός ευλόγησον τους δούλους σου, και την βρόσιν και την πόσιν αυτών, ότι Άγιος η πάντοτε, νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ζήτω η ελευθερία. Καλή όρεξη, bon appétit. Good evening, ladies and gentlemen. Καλησπέρα σας, κύριοι και κύριοι. My name is Faye Kosoulas, and I will be your master of ceremonies for this evening. Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή μας χώρα σπηρίδα. I'd like to welcome you to the Society of Epirus 50th Anniversary Gala. Tonight, we are celebrating the founding of the Society of Epirus in the spring of 1964. We are also here to celebrate the 101st anniversary of the liberation of Ioannina from the Ottoman Empire. Και τώρα θέλω να καλέσω τον πρόεδρο του συλλόγου μας, Paul Nitsotolis, να μας πει λίγα λόγια. Your Eminence Metropolitan and Archbishop Sotirios, Consul General of Greece in Toronto, Mr. Dimitrios Zimopoulos, Reverend Fathers Fanourios, and Mr. Dennis Kosmotas, President of the Fundraising Department of the Greek Community of Toronto. Distinguished guests, presidents and representatives of the various associations, devoted members of our society, ladies and gentlemen, and young Epirotans, it is my honor to welcome all of you to our society's 50th annual Dinner Dance and Student Awards. Tonight, our society is celebrating the 50th anniversary of its inception, 1964. And during the past 50 years, our society has prospered and has flourished and has become the jewel of the Greek community in Toronto. Our aim was and still is to promote and preserve our Greek language, our culture, and our customs, and to be able to help organizations in need. In the past 50 years, we've done that. We've been able to donate to various organizations, such as the Greek Home for the Old Age, the Hope Center, the Greek Community of Toronto, the Red Cross, and the Hospital for Sick Kids. And we're able to also assist many Epirotans that were in need. We are one of the few societies that are celebrating the 50th anniversary, and we hope that we're going to celebrate another 50 years. But in order for that to happen, we need the young people of our organization, of our society, to take an active role so we can get some fresh blood in this organization so we can, in fact, celebrate another 50 years. Just as a side note, our society is so popular tonight that we even have guests from as far away as England and Mexico.
From the number of people that you see here tonight, obviously, this event is a successful one, and we hope that we're going to have many more. Tonight, ladies and gentlemen, we also are celebrating the 101st anniversary of the liberation of our city, Yadina, from the Ottoman Empire. And therefore, tonight, we pay tribute to all of those who gave their lives for freedom, for basic human rights for all, and for peace. And let us not forget that the struggle for freedom, the struggle for basic human rights, and the struggle for peace still continues, just as it continues for our Epirotans in Northern Epirus. And we are not, and must not forget them. Tonight, we also acknowledge the young students of our society. These are the students that have achieved high marks in their respective classes. And for those academic achievements, they'll be awarded tonight a certificate of distinction as well as a cash prize. And I strongly urge these young people of our society one day for them to be presenters. Just as they are receivers of these awards today, one day they should be presenters to the next generation. I urge you, the parents, the grandparents, to take an active role and get our young people to get involved in this society. Like I said earlier, if we're going to survive and we're going to celebrate another 50 years, these young people, these young Epirotans, must take an active role in our society now. Organizations such as ours require a lot of people that devote their time and a lot of people that are putting a hard work into it. And for the past 50 years, we've had several presidents that have done that. And tonight, we're going to honor those presidents with a commemorative plaque, and that'll be done after the dinner is served. But every organization, it seems like the presidents seem to get all the glory. But behind that, we have the council, the executive councils that do most of the work. And tonight, I want to recognize the current executive council of the Society of Epirus. And they are the Vice President, Mr. George Lanis, the Second Vice President, Spiros Brochikos, the Secretary, Spiros Vriselas, the Assistant Secretary, Nick Tsakiris, our Treasurer, Angie Postula, that seems to be doing everything, our Assistant Treasurer, Chrysoula Rizos, and we also have Councillors Andreas Angelis, Stamatia Shafas, Fanula Chanos, Stathis Chokas, and Mark Manjoutos. We also have an auditing committee to make sure that our books are okay. And that consists of Mr. Ken, Jim Kirkos, Ken Mutas, and George Simos. Societies cannot survive without these people. And I'm also glad to say, which I didn't say earlier, is that we're one of the very few societies that has their own building on the Danforth, in the heart of the Greek community, and we're debt-free. In order for this event to happen tonight, we also had an organizing committee, and at this point, I'd like to thank Bill Dricos, Ken Utas, Kostas Manjos, Katina Lanis, and Jim Kostoulas for their great effort in making this happening tonight. Our entertainment tonight will consist of the dancing group from the Old Saints, and we'd like to thank them, as well as Kalilua Athanasoula. And special thanks to our sponsors. These are the people that are helping us financially to pull off this event. And they're Mr. Terry Chanos from the Pegasus Group of Companies. We know him by the Fox and Fiddle mostly. Danny Trendafilo, which is the Santorini Bar and Grill.
We also have a contributor, Mr. Kostas Mangis from MGM Mechanical. Peter Goudas from Goudas Foods, who has helped us for many years in contributing towards the student awards. And also the family of the late Christopher Kyrkos. Special thanks also to Stavros Menengaki for printing of the tickets and the lucky draw for tonight's event, as well as Elizabeth Bochikos. As you see the screens around the room, she was responsible for putting all the video presentations, and we thank her. I thank you very much for your attention. I hope that you will have a good time tonight. We have a very good program for you. And καλή όραξη, καλή διασκέδαση. Ευχαριστώ. I'd like to call on Dimitris Azimopoulos, Consul General of Greece to Toronto, to say a few words. 21 Φεβρουαρίου του 1913, 101 χρόνια πριν, και οι Οθωμανικές δυνάμεις παραδίνονται στον διάδοχο Κωνσταντίνο που ηγείται των ελληνικών όπλων. Κυρίες και κύριοι, επειδή πρέπει να είμαι σύντομος και επειδή πάντα πίστευα ότι τίποτα δεν μεταφέρει τον ελληνικό παλμό και δεν εκφράζει τον ελληνικό παλμό τον ενθουσιασμό, τον ηρωισμό καλύτερα από την τέχνη, θα ήθελα, αφού αναφέρω και υπογραμμίσω ότι για να μπουν οι ελληνικές δυνάμεις στα Γιάννενα υπήρξαν 284 νεκροί και τραυματίες από την πλευρά μας, θα ήθελα να δούμε αυτό που γράφτηκε εκείνη την ημέρα, δηλαδή 101 χρόνια πριν, σε κάποια εφημερίδα της πατρίδας μας, συγκεκριμένα στην εφημερίδα Ρωμιός, από τον Γιώργιο Σουρή. Και ο Γιώργιος Σουρής, για να περιγράψει τις στιγμές εκείνες, έγραψε ένα ποίημα που θα σας διαβάσω. Τα πήραμε τα Γιάννενα, μάτια πολλά το λένε, μάτια πολλά το λένε όπου γελούν και κλαίνε. Το λένε πουλιά των γρεβενών και αηδόνια του Μετσόβου, που τα έκαψεν η παγωνιά και ένα τριχύλα φόβου. Το λένε χτύποι και βροντές, το λένε και καμπάνες, το λένε και χαρούμενες οι μαυροφόρες μάνες, το λένε και γιανιώτισες που ζούσαν χρόνια βόγγου, το λένε και σουλιώτισες στις ράχες του Ζαλόγγου. Κυρίες και κύριοι, μπορεί να είστε μακριά από την πατρίδα μας που υποφέρει, μπορεί να είμαστε σήμερα καθισμένοι σε ένα πολυτελές banquet hall, όμως η πατρίδα περιμένει από σας, αφού η ίδια καταλαβαίνει τα λάθη που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια και είναι πολλά, να γυρίσετε τη σκέψη σας, την καρδιά σας, το μυαλό σας, εκεί που θυσιάστηκαν οι πρόγονοί σας. Και αυτό που σας ζητάει η Μητέρα Πατρίδα σήμερα, αυτό που σας ζητάει η Εκκλησία της Ελλάδας, αυτό που σας ζητάνε οι ψυχές των προγόνων σας, είναι σήμερα το βράδυ, μέσα από αυτό το κλίμα της εφορίας για τα 50 χρόνια ενός ένδοξου συλλόγου, να γυρίσετε τη σκέψη σας και να σκεφτείτε με πραγματικό τρόπο και όχι με ωραία λόγια ή με μουσική και τραγούδια, το πώς πραγματικά ο καθένας από μας θα βοηθήσει τη Μητέρα Πατρίδα. Ζήτω η Ελλάδα μας, ζήτω το έθνος. I'd now like to call upon His Eminence Metropolitan Archbishop Sotirios.
to say a few words. Κάθε φορά που λειτουργώ, με έχετε ακούσει πολλές φορές, ματώνει η καρδιά όταν στη μεγάλη είσοδο της λειτουργίας λέγω τον αλυτρό των αδελφών ημών εν Βορείο Ηπείρω και Κύπρο. Γιατί είναι αλύτρωτοι? Γιατί εμείς δεν κάναμε το καθήκον μας? Όταν ήμουν παιδί τραγουδούσαμε το τραγούδι που λέει «Στην Κύπρο και στην Ήπειρο Ελλάδα τα παιδιά σου ώρα την ώρα καρτερούν να έρθουν στην αγκαλιά σου». Και ακόμη δεν ήρθαν. Και όποιος είναι πραγματικός Ηπειρώτης, χαίρει η ψυχή του γιατί ελευθερώθηκαν τα Γιάννενα το 1913, χαίρει η ψυχή του γιατί ελευθερώθηκε η Άρτα, ιδιαίτερα μου πατρίδα, το 1881, ματώνει όμως η ψυχή μου και η ψυχή του καθενός πρέπει να ματώνει όταν ξέρουμε ότι ακόμη αδέλφια μας ζούνε στη σκλαβιά. Δεν θέλω να αναφερθώ στα δύσκολα χρόνια της γερμανικής κατοχής και του εμφυλίου πολέμου. Αλλά θα σας πω κάτι που συνέβη στο χωριό μου και σας το ξανά έχω πει. Και αν το θυμάστε δεν πειράζει. Καλό θα μας κάνει. Θυμάστε που έγινε το παιδομάζωμα? Δεκάδες χιλιάδες παιδιά τα πήραν από τις αγκαλιές των μανάδων τους και τα πήγανε στο σιδηρό παραπέτασμα. Δύο αδέλφια από το χωριό μου, ο Βαγγέλης και ο Σταύρος, κατάφεραν και ξέφυγαν στα βουνά της Πίντου. 11 μέρες τους πήρε να γυρίσουν στο χωριό περπατώντας. Ο ένας ήταν 14 και ο άλλος ήταν 9 χρονών. Και ζούσαν με χαμοκέρασα, με πικραλίδες, ραδίκια που τα λέτε εσείς οι μορφωμένοι, εμείς τα λέγαμε πικραλίδες στο χωριό, και άλλα χορτάρια. Και σαν φέφτασαν στην άκρη του χωριού, ο Σταύρος εξαντλήθηκε και δεν μπορούσε πια να περπατήσει. Τον πήρε ο Βαγγέλης στον ώμο και τον έφερνε στο χωριό. Στην άκρη του χωριού ένας γείτονάς τους του συναπάντησε και λέει στο Βαγγέλη: «Τι τον κουβαλάς στον ώμο σου αυτόν τον μαντράχαλο, δεν είναι βαρύς?» Και ο Βαγγέλης απάντησε: «Δεν είναι βαρύς γιατί είναι αδελφός μου». Έτσι πρέπει να είναι οι Ηπειρώτες. Σ' όλη τη γη, σ' όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης, κανένας δεν είναι βαρύς όταν είναι αδελφός μας και εμείς είμαστε αδέλφοι μαζί μας και διαιρέσεις και χωρισμοί και τσακωμοί δεν μας πάνε. Όσοι είναι πραγματικοί Ηπειρώτες, έτσι σκεπτόμαστε και έτσι πρέπει να φερόμαστε. Να διαπρέπουμε στο εξωτερικό, να μην ξεχνούμε την πατρίδα Ελλάδα. Η Ιερά μας Μητρόπολη το τελευταίο 1,5 χρόνο έχει στείλει για τους φτωχούς στην Ελλάδα παραπάνω από 400.000 δολάρια. Ο καθένας από μας πρέπει να στείλει στα αδέλφια του, στους συγγενείς του, στους φίλους του, σε κανέναν εχθρό του παλαιό ο οποίος υποφέρει.
Και το τελευταίο που λέω και τελειώνω, ήθελα να σας πω πολλά, γιατί έχω χρόνια να σας δω. Και αν λιγάκι έτσι συλλογίζεστε την ηλικία μου, σας λέω ότι προχθές την Τετάρτη έκλεισα τα 78 και πάω στα 79 και μέχρι τα 120 έχουμε χρόνια. Το τελευταίο που λέω είναι τούτο. Όλοι οι Έλληνες που θα κάνουν φέτος διακοπές πρέπει να τις κάνουμε στην Ελλάδα. Και σας καλώ να συναντηθούμε εκεί και θα πάω στην Ελλάδα 2 ή 3 φορές εφέτος γιατί υπάρχει κάποιος λόγος. Χρόνια πολλά, ζήτω η ελευθερία, ζήτω η Ήπειρος, ζήτω η απανταχού Ήπειρος. I'd like to call upon Dennis Kosmatos, President of the Fundraising Department of the Greek Community of Toronto, to say a few words. Ονομάζομαι Διονύσης Κοσμάτος και εκπροσωπώ την ελληνική κοινότητα Toronto. Σας μεταφέρω τους θερμούς χαιρετισμούς του πρόεδρου μας, του κυρίου Αντώνη Αρτεμάκη. Η ελληνική κοινότητα φέτος κλείνει 105 χρόνια και για τα τελευταία 50 ο Σύλλογος Υπηρωτών στέκεται στο πλευρό της. Σας ευχαριστούμε για την συνεχή βοήθεια που προσφέρετε στην ελληνική κοινότητα. Συγχαρητήρια για τη δραστηριότητα του Συλλόγου σας και σας εύχομαι καλή συνέχεια. Ελπίζω να σας δούμε στις εκδηλώσεις της κοινότητας για την 25η Μαρτίου. Καλή διασκέδαση. Thank you very much for your constant support of the Greek community of Toronto. Unfortunately, the president could not be here tonight, but he sends his warmest wishes. So I'd like to call upon the Society of Epirus past presidents or designated representatives. John Tsakidis. Can I have Lena Tsakidis to accept the award, please? Bill Tianos. Can I have, please, Mary Bouchos to accept the award? Christopher Kirkos. Can I have John Calabropoulos come up to accept the award, please? Kostas Didipiadis, accepting on his behalf, Spiros Botsigos. Ανέστης,
Okay, call up on the student now. Call the examiner. Did you give the award? Yeah. Okay, so we can sit down. Okay. We're gonna start. Well, no, shouldn't they just go sit down? No, because some of them are giving awards. Oh, then they have to move right to the side. To acknowledge the academic achievements of our young Epirotans. These three students have excelled in their studies, and we wish them continued success in the future. And now we would like to present the awards. I'd like to call upon His Eminence, Metropolitan Archbishop Sotirios, to present the award to Joanna Newtas. I'd like to call upon Dennis Cosmatos, President of Fundraising Department of the Greek Community of Toronto, to present the award to Eva Yutas. I'd like to call upon Dimitris Asimopoulos. Council General Greece of Toronto to present the next award to Joanne Elena Flakouras. Donations to the Society of Epiros. Terry Stianos, or his representative, can you please come to the podium? Where's George Lanis? He's going to present. Mary Mutopoulos. Yeah, where's George Lanis? Where's George Lanis? Can I have George Lanis to the front, please? George Lanis. Paul Santorini. Paul Dennis. Dennis Triantafilo of Santorini Restaurant. Kostas Mantos of MGM Mechanical. Stelios Nizotolis. Peter Kudas of Duda's Foods. Representing Miss Tatiana Patignotis. Christopher Kirkos family, or the Kirkos family. Can I have Angie Kusoulas, please? Η ιστορία της Επίρου, μία ιστορία αγώνων, αλλά και μία ιστορία ξενιτιάς. Η ζωή στην ξενιτιά είναι διαρκής αγώνας για τους ξενιτεμένους Επιρώτες. Τα επιρώτικα τραγούδια της ξενιτιάς είναι από τα πιο αγαπημένα του ελληνικού δημοτικού τραγουδιού. Το μυρολόι είναι ο εθνικός μας ύμνος. Προέρχεται από την αρχαία λέξη, μυρό, που σημαίνει θρηνό ή κλαίο.
Ακούγοντάς το, σηκώνεται η τρίχα μας και βουρκώνουν τα μάτια μας. Λένε ότι εμείς οι Πειρώτες γλεντάμε κλαίγοντας και κλαίμε γλεντώντας. Δεν έχουν άδικο. Γι' αυτό απόψε που θα γλεντήσουμε, ας μην τραβούμε να κλάψουμε ή απλώς να δακρύσουμε. Ο σκάρος, ο σκοπός των βουνών, ο σκοπός των ωραίων, με όμικρον αλλά και με ωμέγα, λεβεντογένα Ήπειρος, η γη των ηρώων και ευεργετών. Οι ήρωές μας, ίσως άγνωστος σε πολλούς, αλλά δύο από τους τρεις ιδρυτές της φιλικής εταιρείας ήταν οι Πειρώτες. Ο Σκουφάς από την Άρτα και ο Τσακάλος από τα Γιάννενα. Λίγο αργότερα το 1816 έγινε μέλος και ο Χατζημιχάλης Νταλιάνης από το Δελφινάκι Πογονίου. Πολλοί ήρωες Επιρώτες το 1828 έλαβαν μέρος στη μάχη της Κρήτης. Και ας μην ξεχάσουμε την κυρά Φροσύνη και τις Σουλιώτισσες που προτίμησαν το θάνατο παρά την τουρκική θρησκεία και σκλαβιά. Οι ευεργέτες μας. Ενώ οι Ήπειρος ήταν σκλαβωμένοι, αυτοί έχτιζαν το Πανεπιστήμιο, το Πολυτεχνείο, το Ζάπιο, την Ακαδημία και πολλά άλλα ιδρύματα. Την απόψινή μας εκδήλωση τιμούν με τη συμμετοχή τους δύο κορυφαίοι δεξιοτέχνες της ηπειρώτικης μουσικής που θα μας διασκεδάσουν με τα αγαπημένα μας ηπειρώτικα τραγούδια και όχι μόνο. Ο κύριος Θωμάς Χαλιγιάννης στο κλαρίνο και ο Γιάννης Παπακώστας στο τραγούδι. Την αγάπη σας. Say
Thank you.
Thank you.
Και για ακούω
εσύ, αγάπη μου κι εσύ. Αχ, με μάγεψα δυο πράγματα σε πτάδες Ο κύριος Απόστολος Τζοτόλης, ο πρόεδρος του Συλλόγου Επιρωτών. Σήμερα, στις 22 Φεβρουαρίου, είμαστε σε αυτή την πανέμορφη αίθουσα, το Crystal Fund στο Τορόντο, Καναδά.
Ο σύλλογός μας, ο Σύλλογος Υπηρωτών, σήμερα γιορτάζει την επέτειο της ενδύσεως του Συλλόγου μας στα 50 χρόνια από το 1964. Επίσης σήμερα ο Σύλλογος γιορτάζει την επέτειο την απελευθέρωση των Ιωαννίνων από το Οθωμαϊκό ζυγό και για τα περασμένα 50 χρόνια ο Σύλλογός μας δίνει βραβεία στους αριστούχους μαθητές του Συλλόγου μας και αυτό έχει γίνει για 50 χρόνια και συνεχίσει να γίνει. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Συμβούλιο και τα πρώην Συμβούλια και τους πρώην Προέδρους του Συλλόγου μας που δουλέψανε σκληρά για να γίνουν αυτές τις εκδηλώσεις. Όπως βλέπουμε απόψε είχαμε πάνω 550 άτομα, μεγάλη επιτυχία. Και ήθελα να ευχαριστήσω και τους δωρητές της αυτής βραδιάς, σαν τον κύριο Τέρι Τσάνο της εταιρείας το Pegasus Group, τον κύριο Τριαντάφυλλο, τον Ντένι από το Santorini Grill, τον κύριο Γκούρα που πάντα μας βοηθάει με τα βραβεία για τους μαθητές, την οικογένεια του Μακαρίτου Χριστόφορου Κύργου και αυτοί πάλι κάθε χρόνο δίνουν αυτή την προσφορά προς τους μαθητές και στον κύριο Κώστα Μάντζο από το MGM Mechanical. Αλλά ένα μεγάλο ευχαριστώ στο μιλνό συμβούλιο που χωρίς αυτά τα άτομα αυτή η εκδήλωση δεν θα είχε επιτυχία. Τον αντιπρόεδρο μας, τον κύριο Λάνη, τον δεύτερο αντιπρόεδρο, τον κύριο τον Μπότσικο, την ταμεία, την κυρία Έντζη Κοστούλα, έχουμε τον κύριο Κύρκο Νίκο, βοηθό ταμεία, την κυρία Ρίζου, δηλαδή και τους συμβούλους που είναι η Σταματία Ισάφα, είναι ο Μάρκο Μαντζούτος, δηλαδή έχουμε και συμβούλους, δηλαδή σαν τον κύριο Λιούτα, τον κύριο Κύρκο. Και όπως είπα προηγούμενα, χωρίς αυτά τα άτομα αυτή η δήλωση δεν θα γινόταν. Αλλά μεγάλο, και ένα μεγάλο ευχαριστώ στο χωρητικό συγκρότημα των Άγιων Πάντων και ένα μεγάλο ευχαριστώ πάλι στην Καλλιρό Εθανασοπούλα που είχε οργανώσει αυτό τον χορευτικό. Και γενικά ευχαριστώ σε όλους τους υπερώτες που μας βοηθήσανε απόψη με την παρουσία σε αυτή την εκδήλωση. Και πιστεύω, δηλαδή να έχουμε και στα υπόλοιπα χρόνια τόσο μεγάλη επιτυχία. Πάλι ευχαριστούμε την ορχήστρα της Αμπάρες και τον Θωμά, τον Καλλιγιάννη που ήρθε από την Ήπειρο για να μας παίξει αυτό με κλαρίνο, τον Γιάννη Παπακώστα, τον οργανωτιστή και αυτόν πάλι από την Ήπειρο. Δηλαδή, όπως θα δείτε και στο βίντεο, αυτή η εκδήλωση είχε μεγάλη επιτυχία και ευχαριστούμε σε όλους τους πειρότες που μας συνεισχύσανε με την παρουσία τους.